Χωριστή με ιδιαίτερη σημασία παρουσία έχουμε σήμερα εδώ στον μπλόκο το Αγροτικό Συλλόγο Αλεξάνδρης εδώ στο Νησέλη. Είναι μαζί μας οι άνθρωποι από το Σωματείο Πολιτών Λαϊκών Αγορών. Θα μας τα πει καλύτερα ο Αντιπρόεδρος του Πανελληνίου, ο Δημήτρης Σαμαράς. Λοιπόν, είμαστε εδώ, τα τρία σωματεία του Αγώνα Μαθίας, συμπαρασκευόμαστε στους αγρότες, γιατί είμαστε νομίζω μια ομάδα από τους ανθρώπους. Πρέπει το παραγωγικό κόστος να όσο πιο κάτω είναι, τόσο πιο κοινά θα πιάνε και στη λαϊκή. Παραδίδουμε ένα ψήφισμα στον πρόεδρο, το οποίο τις επόμενες μέρες, πρόεδρε, είμαστε μαζί σας, κάνουμε και εμείς πανελλαδική απεργία. Έτσι, όλη η Ελλάδα είναι στο πόδι, πρέπει τα αιτήματα να ακουστούν σε όλη τη χώρα και πρώτα απ' όλα στον Πρωθυπουργό. Οι αγώνες μας είναι κοινοί. Είναι κοινοί, αυτό ακριβώς. Και φέτον ευχής έργους να σας δούμε, και στο συλλαλητήριο το μεγάλο στην Αθήνα. Θα είμαστε εκεί παρόλο. Είναι μαζί μας και ο πρόεδρος του Σωματείου των Παραγών Λαϊκών Αγορών του νομού Ημαθίας, ο Γιώργος Τσιλίκας, γνωστός σε όλους, γιατί γνωστός ως αγρότης περισσότερο και λίγο και όχι τόσο σε εμάς εδώ στους αγρότες. Γιώργο! Είμαστε εδώ για να συμπαρασταθούμε τους αγρότες για τον αγώνα που κάνουν, γιατί και εμείς παράγουμε στη γη αυτή και πρέπει η κυβέρνηση να μας ακούσει για να κατεβεί το κοστολόγιο, ρεύμα, πετρέλαιο, εργατικά, για να μπορέσουμε και εμείς να παράγουμε και να τροφοδοτήσουμε τον κόσμο με φθηνά και καλά προϊόντα. Γιώργο, χαμηλές τιμές στους αγρότες και υψηλές τιμές στην αγορά. Πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί αυτό το πρόβλημα και πώς μπορούμε να συμβάλλουμε είτε εμείς οι αγρότες είτε εσείς ως παραγωγοί των λαϊκών αγορών? Το κοστολόγιο, πρέπει να πέσει το κοστολόγιο, για να μπορέσουμε και εμείς να παράξουμε. Γιατί με αυτές δεν έχουμε δυνατότητα πλέον να παράξουμε. Με αυτά τα εφόδια έτσι που έχουν γίνει τώρα εκεί μέσα. Να μπορέσουμε να πουλήσουμε. Ελεύθερη προσέλευση του παραγωγού στις λαϊκές αγορές. Φθηνότερο ρεύμα, φθηνότερο πετρέλαιο. Νομίζω, πρόεδρε, είναι μια καλή ευκαιρία στην επόμενη συνάντηση να περιλαμβάνουμε και να το ανοίξουμε περισσότερο όσον αφορά τη θεματολογία, να βάλουμε και αυτά τα θέματα. Μπορεί βέβαια να κουράζουμε, αλλά καλά είναι να μπουν και αυτά τα θέματα, γιατί. Δεν έχει κούραση σε κοινού αγώνε. Πολύ ωραία. Οπότε θέλουμε να είμαστε ανοιχτοί και να συναντηθούμε και να τα ξαναπούμε και να καταστρώσουμε ένα σχέδιο από κοινού. Αγρότες και φαγητό. Σας ευχαριστούμε πολύ για την. Να είστε καλά.